Ερμήση Μέτσοβο, το φίλο μου το Δημητράκη, τα τσακάλια πίσω. Έλα Λάνια! Έλα ναι! Άμα δεν βγαίνεις πάρε και πέτε το τον μπορτζέλο ρε μαλάκα. Ο κότσιος ρε μαλάκα αυτά τα λάθη να δεις το απολύει με link lock, δεν είναι αυτή κανένα. Δεν μιλάει. Άρα πάτε λίγο το πρέσο. Κι άφα σταμάτα εδώ λασιφάντα σκυλιά άμα δεν βγαίνεις. Θα δεις λίγο πιο πέρα να βάλω 4 μπάρα αέρα. Τι να βάλει? Ναι ρε μαλάκα, θα σταματήσουμε για να βγάλεις εσύ αέρα μαλάκα. Λες το ήλμα σου αέρα. Εγώ θα βγάλω και θα πάρε τα αέρα. Παραπάνω ρε πες, ακόμα έχει άσχο. Έλα πάμε πιο πάνω, πιο πάνω. Μη σταματάτε, μαλακή σας λέω. Λάλης! Με κοιμάσαι το κάτω πες. Δεν έχουμε μπαταρία ρε, μην μιλάτε. Πιάσε λίγο τα αρχίδια εκεί του Άκη να πούμε. Κάμε σκιάφα. Πιάσε το κιάφα τα δικά σου τα αρχίδια σας. Στείλουμε βίντεο ή έτσι. Βιντεάκι αφού τραβάω εγώ τώρα, έλα. Έλα ναι. Πούμε έξω. Μέσα, εγώ μέσα. Θα μας γίνουν τα αρχίδια καρύδια. Θα γίνουν τσίγαλα, καρύδια είναι καλά.
Χτύψες. Χτύψε ρε μαλάκα. Θες να σε βοηθήσω να σηκωθείς, τι θα χτύψει το χέρι. Έβγαλες στον αγώνα. Έλα να σε βοηθήσω να Θες βοήθεια, θες να κάτσεις λίγο κάτω. Θα βραχτείς, έλα να σηκωθείς, έλα να σηκωθείς. Άστο λίγο τώρα που πονάει. Πρόσεχε αυτή την πέτρα. Περιμένει, όχι μην με πιάνεις από το αριστερό το χέρι και τέτοιο, τη γάμισε. Από εδώ, μην βάζεις δύναμη. Περίμενε. Όχι, όχι, δεν. Το χήμα είναι μόνο μην γλιστρήσεις ξανά. Πάλι μαλάκα πάτα από το κάτω. Πηδάω το αριστερό το χέρι. Έλα πιο εδώ, μην πετάς αυτό πάνω. Μαλάκα, αφού δεν χτύψεις την κεφάλι του πέτρα. Είδες πόσο δίπλα ήταν μαλάκα. Για δες το χέρι, Και κατέμψε και πήγε ρόφημα. Μαλάκα, η πέτρα ήταν στους δύο πόντους μαλάκα εδώ. Για δες το χέρι ρε μαλάκα. Μαλάκα, εδώ ήταν. Άρε μαλάκα. Θα του πάρεις σε νεύρο ρε, θα του πάρεις. Μόνο γκέιζα. Σάπιες οι κονσέρβες με ρε μαλάκα. Βλέπετε τι έχουμε εδώ πέρα, έτσι. Πικνίκ. Άκη, πες λίγο μόνο τι κονσέρβα τρώμε. Ο Άκης, ο Άκης. Εδώ, Άκη πες. Κονσέρβα μόνο γκέισα. Δηλαδή είμαστε και πολύ γκέι. Υπάρχει βίντεο με την πτώση μου. Δεν σας λέω τίποτα άλλο. Ο άχρηστος. Είμαστε καλά. Είμαστε καλά. Μπλάλη, γιατί γελάς? Συμφύλαξη Θεός μαλάκα. Γιατί γελάς? Όχι, πες μου γιατί γελάς. Κάτσε καλά. Γελάει γιατί τώρα θα τρώγαμε ψωμουτήρ, τώρα θα τρώγαμε κόλυβα. Το φάγαμε και το χέρι και τον αγώνα. Δεν μπορώ να τα ανοίξω ρε μαλάκα. Γαμώ το σπίτι του, άνοιξε του λίγο ρε μαλάκα το γάμο. Μη βρίζετε, θα μου κατεβάσουν το βίντεο, μη βρίζετε. Μην το σου Να βάλεις μπίπ ρε μαλάκα. Τι πόσο πρέπει να βάλω? Δεν πήγαινε στα αρχίδια μου. Σταματήσαμε για πικνίκ. Παπαρούνα στην έφαγε καλά. Τα είδα κολλιόμενα όλα. Κάτσε λίγο, δοκιμάζω εγώ πρώτος λίγο να δω λίγο σαν μέρα. Ναι. Και χαρτί, έτσι. Και χαρτί Δημητράκης, εγγύηση. Και για όλες τις εποχές. Το χιόνι είναι παγωμένο.
Το τοπίο πολύ όμορφο. Έλα, φτιάξτε το στάκια, μαλάκες! Το λάκι σου. Το χιόνι πολλές χρήσεις για τον Άγγιδα. Για κάτω, κάτω εδώ, γράφει. Τράβαλε. Και λίγο σαρδέλα, Έλα εδώ. Λύσαξε. Έλα εκεί. Κάμα το που γλύψε το δάχτυλο. Κάμα έξω τα αρχίδια. Κοίτα τι σου έχω εκεί δεύτερη γύρα. Εδώ κοιτάτε. Εδώ κόψε να φάμε λίγο, αλλά από μια μπουκιά. Τι μια μπουκιά, ωραία. Άμα δεν τα γλύψουμε εμείς. Έχει τέρθει ο οδηγός. Έχει τέρθει ο οδηγός, λέω. Φωτιές από το στόμα βγάζουν, μαλάκα. Πάει λίγο shot. Το κεφάλι στο ποτάμι θα βάλουμε, όχι τέτοιο. Ποιος γέλασε τώρα λίγο, να μου πει ποιος γέλασε. Γιατί γελάς δηλαδή. Πες μας γιατί γελάς. Κάβας κατρέφτη. Μονό πάνω από το κερατά. Ο ένας στον δρόμο ήταν εδώ πίσω μας αριστερά. Λογικά εσύ είναι αυτός που είναι εδώ 100 μέτρα μπροστά, δεν είναι? Πιο μπροστά, δεν είναι αυτός. Εδώ μπροστά μέχρι εκεί που βλέπεις τις πέτρες έχει έναν δρόμο αριστερά. Ή εδώ πιο κοντά λίγο. Αυτό μου λες. Κάτσε να πω τι θα σου πω. Κάτσε να φτάσουμε, πες. Κάτσε να φτάσουμε πρώτα, ρε, να δούμε. Φέρε μου. Εκεί που σου λέω εγώ έρχεται δρόμος από τα δεξιά, από το δεξί το βουνό εδώ και ρίχνει τα αριστερά, ακριβώς απέναντι. Δεν είναι αυτός, όχι. Έχεις συνεχίσει, έχεις πάει κι άλλο κάτω εδώ. Τώρα μόλις πάρεις δεξιά τη στροφή εκεί που δεν βλέπεις άλλο, περνάει ένα ποταμάκι. Αυτό είναι ωραίο να το τραβήξεις σε βίντεο, τραβήξτε το με το κινητό. Μετά έχουμε πάει, αλλά δεν ξέρουμε πού είναι αυτός ο δρόμος που βγαίνει από βούσα. Κάτσε πάμε λίγο ακόμα και θα δω εγώ τι ψηφίες από το κυνήγι. Ναι, άνοιξε τέρμα και βάρεσε γιατί πήγες αριστερά πολύ.
Πάμε εδώ να δούμε. Πάμε να δούμε εδώ. Έλα Δημητράκη, εργαλείο! Μόλις μείναμε έχει αρκετό χιόνι και είναι παγωμένο. Δυστυχώς η κάμερα έμεινε από μπαταρία και δεν τραβήξαμε ένα πολύ καλό βίντεο από το Δημητράκη. Τώρα μπλάλης, πάμε. Άχου το ψαράκι μωρέ. Θες βοήθεια? Όχι. Δημητράκης εδώ, εγγύηση μάγκες. Δεν θα τις βάζω από αυτές, δεν τις χρειάστηκα ποτέ να σου πω την αλήθεια. Είσαι σκληρός. Όποτε είχα μάξ δεν χρειαζόταν τέτοια πράγματα. Ναι, σκληρός. Και δεν χρειαζόταν κι άλλο από πίσω. Ωραίο ψαράκι αυτό. Θες να τραβάσεις εσύ τώρα να δέσουμε λίγο λυσί? Ναι βέβαια. Έλα πίσω, έλα. Κάντε ένα τάκ πίσω. Α, περίμενε, για άλλα λίγο πίσω Μίτσο. Έλα πίσω. Πάμε. Πάμε. Έλα. Έλα, πέρασαν. Μίτσο, να ξεφουσκώσουμε λίγο λάστιχο μπροστά, λες. Να ξεφουσκώσουμε λίγο το λάστιχο μπροστά. Κάτσε να ρίξω το αλυσίδι, θα το σου πω εγώ λάθος. Περίμενες. Όχι, πού πήγε. Όχι, ήταν μαλάκα, έχασε το πιαστράκι, πάει και πιαστράκι. Πάνε 15. Δεν πήραμε και τα τέτοια μαλάκα από το μαγαζί. Τα πήρες? Ναι, αφού τώρα το... Κάνει. Περίμενε. Ωραία λύση θα. Καλή. Ας λίγο σήμερα βρω. Δώσε λίγο ένα το μαλακό. Σκάβω, μην νομίζεις το τέτοιο εγώ αυτό που θέλαμε εμείς πρώτα. Είναι το άλλο. Εδώ. Άσε λίγο σε μένα. Αλλά θα βοηθήσει. Άσε λίγο, φύγει. Ένα σκοερενή θα πάρω πόσο είναι. Πού ξέρω εγώ ρε. Είναι 1,2, 1,3. 0,9 θες να πεις. 0,9. 0,9. 90 είπες, ούτε καν 9.
Εντάξει, μην το κάνετε πολύ μετά. Βάλε λίγο ακόμα, ρε, αφού πάει στον δρόμο. Βάλε 0,8. Βάλε. Για βάλω πάντα αυτό. Θα τους φίξουμε μόλις πάρει κιόλας, Μίτσο. Θα δώσουμε ένα κουμάνα ακόμα. Ας το. Ας το μένω αυτό. Βρήκες. Να σου κάνω εγώ τα πίσω να κάνεις τα μπροστά. Για πάμε. Να στα δώσω χέρι. Αρχίζει είναι μακριά πολύ. Και την πάτηση στραβάει. Περίμενε, κράτα λίγο. Κράτα λίγο. Μην κάθομαι πίσω και μας φύγει. Λίγο. Σιγά σιγά. Πάρ' τα χέρια. Έλα τσακ. Όπα.
Εδώ κοιτά, εδώ κοιτά. Δεν πάει να γαμηθεί κι αυτό. Δεν βγήκε μέχρι πάνω. Παιδιά, φτάσαμε πολύ κοντά σε κάτι λίμνες, αλλά δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε να τις δούμε ποτέ. Πολύ το χιόνι, πάρα πολύ χιόνι. Έλα, έχουμε καλό εργάτη, έλα. Θα τους βγάλουμε τις αλυσίδες. Μετά παρακάτω. Πάμε! Πουτάνα! Κοιτάξτε, μάγκες. Πάμε. Σκύλος ο Κιάφος, σκύλος. Έλα. Εσύ, πες μας. Τι να πω, ο Δημητράκης να πούμε εδώ έγινε αρχηγός του μήνα. Ορίστε, Δημητράκης αρχηγός. Πόσες θέτρε μαλακά. Κιάφας να πούμε, Μούρτσος. Έλα ρε βγάλε, κοιτάει το παιδί ρε γάμο τον αντιχριστό σου, κοίτα. Έλα εδώ, πάμε. Όπα, με τις φινόξα με τις πόρτες, ωραία. Πάμε. Δεν πιστεύω να φαίνεται και οχιλιά. Έλα, πάμε. Θα μπείτε μπροστά. Τον πάρω από πίσω. Θα με πάρω από πίσω εμένα. Θα σας πάρουμε από πίσω. Εμείς τώρα θα βάλω την κάμερα να τραβάει μπροστά. Πού πάμε τώρα, να γυρίσουμε κάτω. Εσύ πρέπει να γυρίσεις κάτω, ναι. Και εσύ, πού θα πάμε. Να σε πάρω από πίσω, εντάξει, οκ. Πάρω από πίσω. Γκούμπις καλά, θα χάσω και ένα κάμερες ώρα χάφτα. Ας λίγο σε μένα. Ναι ρε παιδί μου. Τι μου παρουσία. Σε βλέπω, κοιτάω τα κατράκια. Περιμένετε να γυρίσει λίγο ο Μιχάλης μαλακές. Πώς θα γυρίσει ο Μιχάλης. Ποιος θα μπει πρώτος. Πες εσύ προς τα άλλα. Επάνω και εδώ, ο κόλλος σε μένα. Πάμε, τρελό αγόρι, πάμε. Έλα εδώ. Όπα, φτάνει. Τέρμα και πιάζει. Μπράβο, πάμε πίσω, έλα πίσω. Πάμε πίσω, πάμε, όπα. Μπράβο. Εσύ γιατί γελάς.
Θυμάσαι αν πρέπει να πάμε αριστερά ή δεξιά. Νομίζω αριστερά και αν θυμάμαι καλά. Εδώ. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι θέλει δεξιά, ρε μάλλον. Εδώ. Πρόεδρε, Okay, let's go. let's go. Let's go. Λίγο παραπάνω πιάνουμε κατηφόρα. Τίποτα, θα φάμε πουτσα τέτοια. Αυτά τα λιγότερα. Μα αφήνει και την πες του έτσι, δεν θα ξεκινάω ρε γάμο τα καντήλες για παιδιά. Έλα ρε Μιχαλάκη. Εδώ παρακάτω έχει μια διακλάδωση που θα κάνουμε. Όπως κατεβαίνουμε τώρα. Αριστερά. Την άλλη διασταύρωση που βλέπουμε. Αριστερά. Στην άλλη. Ναι, αλλά αυτός ο δρόμος που μου δείχνει ένα μικρό κενό ρε που λέει θα είναι τίποτα διάξοδο για να πάρει κανένα πούτσα. Όχι, απλά μπορεί να είναι μέσα σε δέντρα και να μην το έχει χάσει. Θα είναι μέσα σε δέντρα και δεν το έχει συμπεριφέρει. Πάμε μπορεί να το θυμηθώ κιόλας. Φεύγουμε. Δηλαδή εμείς τώρα διασταύρωση δεξιά. Τώρα εδώ δεξιά και μετά στην άλλη αριστερά. Επόμενη αριστερά δηλαδή. Περίμενε λίγο να δω, τραβάει η κάμερα. Δεν μετράμε καθόλου. Τραβάει, πάμε. Πες του Μιχαλάκη και περάσεις μπροστά. Έλα περπάτα. Όχι, όχι, κάτσε αυτού! Το πέρα στο μεγάλο. Ναι. Όχι, αλλά φεύγουμε.
όπα. Μάζεψε, όπα. Φεύγα από εκεί. Μπες μέσα. Στα ματριά εκεί. Στην κάμερα. Εδώ. Πρόεδρος. Κιάφας αρχηγός εδώ, έτσι. Όπα γάμο το πέ. Και ο πισωκίνητος της παρέας. Μετά από πολλές ώρες διαδρομής περάσαμε τέλεια και Τσιπουράκι εδώ, Δημήτρης Τσούνης. Καλησπέρα φρέντ. Κιάφας. Δεν ήθελα να πω. Και πρόεδρος, πρόεδρε, πες μας λίγο δύο λόγια εδώ Τι για να τους πω, η φίλους μέρα μας. ήταν πολύ δύσκολη. Ναι, Παρ' όλα αυτά. ανταπεξέρθαμε στο κομμάτι. Και φτάσαμε με σπασμένα αυτοκίνητα στον προορισμό μας. Είχαμε μερικές απώλειες, δεν πειράζει. Είχαμε μερικές απώλειες, ισχύει, αλλά ετοιμαστείτε. Έρχεται βίντεο πολύ δυνατό, να ξέρετε.